Ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Ο Θεός ηθήσε ημάς, επιφάνει το πρόσωπον αυτού εφημάς, και λαΐσε ημάς. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. και την αποστήσαν φύσιν του γένους ημών, εις ουρανής συνάψασα, ή των απελπισμένων μόνοι ελπίς, ή των παλαιωμένων βοήθεια, η ατίμη αντίληψης των εις επροστρεπών και πάνω των χριστιανών, το καταφύγιον, μη δεν λήξει με τον αμάρτωλον, τον ενάγει, τον έσχρις λογισμής και λάθης, και πράξεις ενώδων αυτών, ακριώσαντα, και των ειδονών του βιουραθμία, νόμις πουλών και νόμενων, αλλός του φιλανθρώπου θεμητή, την ανθρώπους πλακίστητη, επενεί το αμάρτωλο και άσωτο. Και δέξε μου την εφηπαρών, τη λέω προσφερμένη συνδέηση, και τον σόνιον και μονασπότη και Κύριον, τη μητρική σου δοησία γραμμένη δυσότησον, και ανοίξει τα μήτα φιλάνθρωπες προπνά, της αυτού αγαθότητος, και παρειδώνω τώρα ρίχνει τα πέσματα, επιστρέψει με αγωνία, και τον αυτού εγγονών, εργάτη να φημονώ αναδείξει με, και παρεσόμιες, ως ελεήμος και σύμβατης και την άγαρθος, εν με το παρόν βίο, τέβει προστάσεις και βοηθός, τας κανέναντιον ευορτούς, αυτουχίδουσα και προσωπνία καθηγούσαμε, και εν το καιρό της εξόδου μου, την εθνία του ψυχήν περιέχουσα, και τα σκοτεινά απόψεις των ονειρών διαμών η χώρα, αυτής απελάβνουσα, εν δε τη φοβερά ελέα της κρίσεως, της αιωνούμιων δεν υποδάψες, και της απολυτούς δόξης, του σου Υιού και Θεού, γνωμόν με αποδεικνύωσα, εις και πληθυνή, δέσποινα μου, υπεραγία Θεοτόκε, δια της θυσίας των γεννήσεως, κάρεκτη και φιλέντους και των μονογεννούσους του, και Κυρίου και Θεού ότι δώσει γνωσού Χριστού, το πρέπει τόσα δόξα, είναι και προσκύνησης, σύμφωνα αυτού Πατέρ και το Παναγιώ Πνεύματο και το Υιόν αυτού Πνεύματι, μην και εν Ιησούς ένας τον αιώνα. Αμήν. Και δώσει μη, δέσποτα, πρόσυπνον απειωσία, ανάπαυση σώματος και ψυχής, και διαφύλαξον ημάς από το ζωφερού κύκνου της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και κυβερνής της πάθειας. Πάσοντας ομάς των παθών, σφέσουν τα πεπειρωμένα αδένη του πονηρού, τα κάθε μόν δολίως κινούμενα τα στις σάρκος ημών επαναστάσεις καταστηλών, και παντιώδες και υλικών ημών φρόνημα κουκκινησών. Και δόρισε ημίν ο Θεός, γρήγοραν νουν, σοφρών αλογισμών, καρδίαν νύφουσαν, ύπνων ελαθρών, και πάσης σαρμονικής φαντασίας απαλλαγμένων. Τι ανάστησον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής εσφυριγμένος ετές εντολές σου, και τη μνήμη των σωτρήματων εν αυτής απολάφρωσον έχοντας. Πανηγιών ημίν την συντοξολογίαν, χάρισε εις το Ιωδήν και Ευρωδήν και δοξάσιν των παγκομών και μεγαλοπρεπές όνομά σου. Του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις των αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερέναξε, υπαρθέν ευλογημένη Θεοτόκε, προσάκου και την ημετέραν προσευχή το Υιό σου, και Θεού ημών, και έπεισα, ή να σώσει Υιό σου τας ψυχάς
Η ελπίς μου ο Πατήρ, καταφύγει μου ο Υιός, σκέπη μου το Πνεύμα το Άγιο. Τριάς Αγία δόξασι. Την πράσινη ελπίδα μου, σε αντιλήψιμη, νύχτα από το Θεό, την αξώνει από την σκέπη σου. Υπέρ του καταξιωθήνειλαν της αποβάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών ηκετεύσον